Σκατά είναι. Δεν το πιστεύω ρε. Βαγγέλη, πάει και το άλλο έσβησε. Α, όχι, ψέματα. Τι είναι αυτά ρε. Κι άλλα, κι άλλα. Κι άλλα. Είναι μαλάκα. Πω, δεν ξέρω αν τα βλέπετε. Κάτι υπάρχει στον ουρανό. Κάτι φώτα. Βαγγέλη, κοίτα πόσα κι άλλα. Θα πάω κάτω από τη... Ρε, πως δεν φαίνονται. Να τα, να τα. Να τα, φαίνονται. Πόσα είναι ρε Βαγγέλη? Μαλάκα, τι είναι αυτά ρε?